Άλλο να στο λέω, άλλο να το βλέπεις. Παίζει να μπορούσαμε να και όλη τη ζωή εδώ πέρα. Ακραίο, παιδιά. Είναι τεράστια. Χαϊδεύω τίγρη. Τρελό. Βρίσκομαι σε ένα πάρα πολύ γνωστό και εξωτικό μέρος εδώ πέρα στην Ταϊλάνδη. Δεν θα σας πω όμως ακόμα πού ακριβώς είμαστε. Ας πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή και τη μικρή ταλαιπωρία που είχα μέχρι να έρθω εδώ πέρα και θα επανέλθουμε σε πολύ λίγο. Καλημέρα. Εγώ να ξυπνήσω 6:30 ώρα. Το κάνω για το σχολείο, δεν ξυπνάγα τόσο νωρίς. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Morning. Λοιπόν, ξεκινήσαμε. Πίσω να μην πνιγούμε γιατί είναι λίγο περίεργη φάση, έτσι. Let's go, yeah. Φτάσαμε στο πρώτο παράδεισο. Μαγικά, παιδιά. Ακούστε να δείτε τώρα πώς έχει το πράγμα. Εδώ πέρα έχει μια ζούγκλα. Εδώ. Έχει την παραλία. Και μαντέψτε όταν βλέπω ζούγκλες και περίεργα μέρη τι θέλω να κάνω. Εξερεύνηση. Λοιπόν, να πω πως αρχικά τα Phi Phi Islands γίνανε γνωστά το 2000 με την ταινία με τον Leonardo DiCaprio The Beach. Μετά από αυτή την ταινία είχαν έρθει πάρα πολλοί τουρίστες και υπήρχε λίγο βανδαλισμός εδώ πέρα. Είχαν χαλάσει πράγματα, είχαν πάρα πολλά σκουπίδια. Το 2004 είχε γίνει το τεράστιο τσουνάμι, είχε καταστραφεί μεγάλο μέρος στο Phi Phi Islands και τα ξαναφτιάξανε μέσα σε μια δεκαετία. Και τώρα είμαστε εδώ πέρα εμείς για να δούμε τι ακριβώς έχει. Τζίφος δεν έχει κάποιο τρόπο να μπει στη ζούγκλα εκτός από τα σκηνιά εδώ πέρα που βλέπω του Ταρζάν. Δες, πετάχτηκε ένας Ταρζάν τώρα να τρελαθούμε. Τι μαλαγίες κάθομαι και λέω. Λοιπόν, πήραμε να πιούμε ένα χυμό μάγκο. Πρέπει να φάμε γρήγορα γιατί σε 5 λεπτά πρέπει να φύγουμε. Εγώ το θυμήθηκα τελευταία στιγμή ότι θέλω να φάω. Top. Πλένω γιατί πρέπει να πάω στο καράβι που θα φύγει, θα με παρατήσω εδώ και θα κάνω 24 ώρες ζω σε απόμερο σε νησί της Ταϊλάνδης. Phi Phi Islands, κυρίες και κύριοι. Μόλις φτάσαμε και είναι μαγευτικό. Αγγές έχει μαϊμούδες. Να μία που τρέχει. Νάδι. Τρελό, Εντάξει, αν σου δαγκώσει μαϊμού τον ήπιες εδώ πέρα. Κολυμπάνε κιόλας. Ψυρίζουν πορτοφόλια, κινητά, τα πάντα. Ράγκωστον. Πατά το δρακονιά, ρε. Είναι μαγικά. Θα πάμε να ρίξουμε μια βουτιά, θα επανέλθουμε. Γιατί είναι λες και είναι ναυάγιο. Λες και έχουν πεθάνει όλοι είναι ρε. Όλα καλά, χαλαρά. Πάμε μάγκες, ζούμε το όνειρο. Like και subscribe. Let's go! Πάω να κάνω άλλη μια βουτίτσα χαλαρά. Γιατί τα όνειρα είναι ακραία. Άλλο να στο λέω, άλλο να το βλέπεις, άλλο να το βλέπεις από την κάμερα, άλλο να το βλέπεις με τα δικά σου μάτια. Προσπαθώ να βγάλω ό,τι καλύτερο μπορώ για να το ζείτε μαζί μου. Είναι σαν ψεύτικο ρε. Συνεχίζουμε και πάμε να φάμε. Ρε σαβούρες που πήγαν να φύγουνε πάλι εδώ πέρα. Είναι μαγικό! Είναι φαντασμαγορικό! Πήραμε ριζάκι με κοτόπουλο. Ωραίο. Πολύ ωραίο το σημερινό, το ταξίδι. Έχουμε τις τσίκλες και τους ελέφαντες μετά, αλλά κουραστικό ρε φίλε πολύ. Φάγαμε, ήπιαμε και νηστική δεν κοιμηθήκαμε, πήραμε και το παγωτάκι μας. Για εμένα μου αρέσει αυτή η ηρεμία. Παίζει να μπορούσα να μένω και όλη μου τη ζωή εδώ πέρα, αρκεί στο νησί να ήμουν μόνος μου, να μην είχα κανέναν. Ορίστε. Και το πυθίκι.
Πάτσα κάρτα. Λοιπόν, παιδιά, βρισκόμαστε Pipi Lagoon. Είναι εξαιρετικό το μέρος όπως βλέπετε. Δεν έχει κάπου να μείνεις. Δεξιά και αριστερά δηλαδή βλέπετε βράχους. Περνάνε απλά οι βάρκες και πας μέχρι την άλλη μεριά. Έχει 1-2 ξενοδοχεία νομίζω. Top. Τρομερό. Δεν έχω κάτι να πω, το μέρος είναι φαντασμαγορικό, μαγικό, είναι στην κυριολεξία σαν να είμαι στη ταινία. Εντάξει, το μόνο που με χαλάει είναι ότι είναι τυγκατουριστικό 850.000 βάρκες, δηλαδή αν ήσουν μόνος εδώ πέρα θα ήταν ακραίο. Μην το σκέφτεσαι δεύτερη φορά, μην μετανιώνεις για τίποτα και αν κάνεις. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ το ότι έχω έρθει εδώ πέρα μόνος μου solo, γενικά δεν πρέπει να κάνω solo ταξίδι, ούτε στα νησιά δεν έχω πάει solo. Δεν έχω βγει καν μόνος μου ποτέ στη ζωή μου. Να πάω κάπου μόνος μου να πιω μπύρα. Το ότι έχω έρθει εδώ, έχω βγει από το comfort zone μου, όχι απλά έχω βγει, έχω πετάξει. Είναι τρελό το συνέστημα, κάντε το. Ταξίδεψε μόνος, πήγαινε σε ένα νησί. Τόσα ωραία νησιά έχουμε. Κλείσε εκδρομές και απλά κάντο. Jim Beam, στηρίχτε, γιατί με στηρίζει full. Μπείτε μέσα στο site, χρησιμοποιήστε το κωδικό XIORAS 5 για εκτοσάρες και πάρτε ό,τι γουστάρετε, πάνω από 6.000 προϊόντα. Στείλτε μου την παραγγελία σου να σε ανεβάσει τώρα και να βγούμε και για καφέ άμα γουστάρεις. Τελευταία στάση πριν από την επιστροφή. Πάρα πολύ κόσμο, αλλά πάμε να δούμε τι λέει. Νομίζω το Μάγια είναι αυτό το τελευταίο. Επόμενο ταξίδι. Να ζήσω με ηθαγενείς. Πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε να το κάνω και για να δω και εγώ αν έχει φτάσει μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο. Fifi Islands top, αξίζει πάρα πολύ να έρθεις να τα δεις. Ιδανικά όμως όχι με group, αν μπορείς να τη φτιάξεις μόνο στην εκδρομή, να πάρεις καράβι, να πας στο ένα νησί, μετά από εκεί να πάρεις ένα άλλο ιδιωτικό. Μπορεί να σου βγει περισσότερα, αλλά αξίζει ακόμα καλύτερα. Επόμενη στάση, τίγρης και ελέφαντες. Hello sir. Tiger Park, right? Kingdom, yeah. Φτάσαμε. Πάμε να δούμε τι παίζει. Όπα, θα μας πατήσουν. Ο κακός χαμός, ο πανικός. Υπάρχει η τεράστια, η κανονική, η μεσαία και η μικρή. Πρέπει να περιμένω για την τίγρη αυτή 1 ώρα και 20 λεπτά για να μπω μέσα 10 λεπτά. Fun fact, έχω αλλεργία στις γάτες, στο τρίχωμα, full. Και οι τίγρες στην ουσία είναι μεγάλες γάτες. Είμαι περίεργο να δω αν θα έχω αλλεργία στο τρίχωμά τους. Είναι πολύ μικρό. Με έχει πιάσει αλλεργία. Αυτό σημαίνει ότι όντως τελικά οι τίγρες είναι μεγάλες γάτες. Έχω αλλεργία στο τρίχωμά τους και αυτόν. Μου την αλλεργία μου στις γάτες ρε φίλε γάμο. Μάγκες μπαίνουμε. Εδώ είμαστε. Ακραίο παιδιά. Είναι τεράστια. Χαϊδεύω τίγρη. Τρελό. Ωραία εμπειρία, εντάξει, είναι σαν να χαϊδεύεις μια υπερτεράστια γάτα στο σπίτι σου. Βασικά είναι σαν να χαϊδεύεις τα χερούγια του καναπέ σου, να σου δώσω καταλάβεις. Like και subscribe, μάγκες, like και subscribe. Τρελό. Σοκαριστικό. 4 χρονών μάγκες, μεγάλος εδώ πέρα. Την πειράζουνε, εντάξει, την παίζουνε μωρέ. Οκ. Wow. Soft. Πολύ μαλακό. Oh my god. That's crazy. Yeah. Big cat, a big cat. Boing boing. Thank you guys, thank you very much. Το ζήσαμε γι' αυτό, όλα καλά όμως, όλα καλά. Λοιπόν, πήραμε το ταξάκι μας και πάμε για τους ελέφαντες. Ζούγκλα εδώ, έχει αστεία. Είσαι στο ταξί και αντί να βλέπεις άλλα αμάξια, βλέπεις ελέφαντες. Με περπατάνε. Πήραμε το 30 λεπτό να κάνουμε βολτούλα. Πήραμε μπανανούλες για να ταΐσουμε ελέφαντα και ξεκινάμε. Where to step? In the middle. Yeah. Where are you from? Greece. Greece. You, Thai, here? Yeah. How many years do you work here? 2 years here? Oh man. Hungry. More hungry, my friend. Take. Mwah. Loop. Rồi.
Yeah. More. Τέλεια, χωρίς οδηγό. Περίμενε μωρέ, έχεις φάει τον άμπακο, έχεις φάει. Ζητιανάκο μου εσύ. Άντε να του δώσω μία. How old? 26. Oh, 26 παιδιά, 26 χρονών εδώ ο φίλος. Δεν έχω άλλο, φύγε, μη με φτύσεις. Πήρε και τα παιχνιδάκια του. Τέλος και οι ελέφαντες. 1.000 μας κόστησε αυτό, συν 300 που πήραμε το ελεφαντόδοντο, να έχουμε να θυμόμαστε. Συν 100 για αυτόν, φιλοδόρημα, μας έφυγε ένα 1.400. Και άλλα 1.000 το τέτοιο, μας έφυγαν γύρω στα 2.500, έτσι, δεν είναι και λίγα. Τελειώσαμε με όλες τις δραστηριότητες. Ήρθαμε και μία βόλτα εδώ πέρα στο δρόμο τους, το κλασικό, το γνωστό στην Πατόγκ. Εδώ βλέπετε, χαμός, μαγαζάκια. Εντάξει, δεν νομίζω να χρειάζεται να σας δείξω κάτι άλλο από νύχτα, γιατί έχετε δει πάρα πολλά στα προηγούμενα βίντεο, πάνω κάτω είναι τα ίδια. Αυτό. Κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος αυτού του υπέροχου, εξαιρετικού βίντεο και είμαστε σε μια μαγευτική παραλία του Πουκέτ, μια πάρα πολύ γνωστή παραλία, πάρα πολύ κόσμο, αρκετά αργά το βράδυ. Μια πολύ ιδιαίτερη και ξεχωριστή εμπειρία η σημερινή. Fifi Islands, στο Bamboo Island, Samaki Island, μετά εμπειρία με τις τίγρες, να χαϊδεύεις τίγρη, η βόλτα με τους ελέφαντες, ήταν όλα ένα προς ένα. Τρομερή εμπειρία. Αν κάποιος έρθει Ταϊλάνδη, του το προτείνω ανεπιφύλακτα να το κάνει αυτό. Κάπου εδώ είναι και το τελευταίο βίντεο όσον αφορά vlog, γιατί το επόμενο βίντεο που θα έρθει είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο, κάτι που θέλω να το κάνω όλη μου τη ζωή και ανυπομονώ να το γυρίσω, που θα είναι και το τελευταίο βίντεο από Ταϊλάνδη. Αυτά, δεν μακρηγορώ άλλο. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και subscribe. Πραγματικά, παιδιά, δεν το λέω απλά για να το πω, βοηθάει πάρα πολύ να ανέβουμε, να πάμε 100k μέχρι τέλος του χρόνου. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρουμε. Μακάρι. Ελπίζω από αυτά τα βίντεο στην Ταϊλάνδη να καταφέρουμε να το πάμε. Αν όχι, δεν ήρθε η συντέλεια του κόσμου. Όπως και να έχει, με βοηθάει όμως πάρα πολύ να κάνετε subscribe και like στο βίντεο. Μέχρι τότε τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά. Bye.